Γεια σας τσακάλια μου, τι κάνετε? Σήμερα ένα ιδιαίτερο επεισόδιο. Έκανα ένα upgrade γιατί αυτή εδώ η καρέκλα τα έχει παίξει και απλά θα γίνει η δεύτερη μου καρέκλα και θα στήσουμε αυτό εδώ το βίντεο που υπάρχει εδώ μέσα. Στο δεύτερο μέρος που θα γυριστεί άλλη μέρα θα είναι το δεύτερο upgrade που δεν θα σας το πω τώρα, θα το δείτε στο τέλος του βίντεο. Αλλά πριν ξεκινήσουμε, ένα like, ένα subscribe, hype, κουδουνάκια, αρχιδάκια, όλα, να βοηθήσετε το κανάλι. Όσοι γουστάρετε να βοηθήσετε το κανάλι, υπάρχει το super thanks από κάτω, υπάρχει το κουμπάκι members που μπορείτε να γίνετε μέλος και να βλέπετε πρώτη τα επεισόδια. Όποιος γουστάρει κάνει ένα από αυτά ή όλα αυτά. Έχουμε την Andasit Phantom 3 Black and Gold. Είναι μια medium κατηγορία καρέκλας που εύχομαι να με βγάλει άλλα 7-8 χρόνια όπως με έβγαλε αυτή που κάθομαι τώρα. Πάμε να την ανοίξουμε, να τη συναρμολογήσουμε και να δούμε πως δείχνει. Κάναμε το unboxing. Δεν χρειάζεται να το δείξουμε αυτό, το έχετε δει 100.000 φορές. Λοιπόν, τι έχουμε? Έχουμε την πλάτη, έχουμε το μηχανισμό ανύψωσης εδώ και για όλες τις μετατροπές της καρέκλας τέλος πάντων. Τα δύο, πώς να το πω, υποβάσταξη των χερίων μας. Η βάση που μπαίνουν τα ροδάκια, λογικά είναι εδώ μέσα, είναι μέσα στο κουτί. Εδώ που καθόμαστε είναι το large. Αυτό είπε να μην το πειράξω πολύ με τα χέρια, οπότε δεν θα το πειράξω για την ώρα. Πάμε να τη συναρμολογήσουμε πάρα πολύ γρήγορα. Θα βάλω fast forward να δούμε πως γίνεται. Αυτή είναι η καρέκλα, παιδάκια μου. Είναι, τι να πω τώρα, η αλλαγή είναι τρελή, φοβερό κάθισμα. Το μαξιλαράκι είναι άψογο, τα χεράκια ανεβοκατεβαίνουν πολύ ok, σε ωραία σημεία. Έχει εδώ χειρολαβή για να πέφτεις κάτω και να το φέρνεις μέχρι μπροστά. Το ύψος εδώ, πολύ γρήγορο. Πάμε να δούμε το δεύτερο δωράκι που πήρα για τον εαυτό μου και upgrade για το κανάλι. Πάμε τώρα για το δεύτερο upgrade και πιο ουσιαστικό θα έλεγα. Το ήθελα από πέρσι να το κάνω αυτό, αλλά δεν βγαίναν τα κουκιά. Αλλά με τη βοήθειά σας και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μαζεύτηκαν κάποια λεφτά, έβαλα και εγώ κάποια και πήραμε Sony ZV-E10. Αυτό εδώ το κουκλί, το μικρό, που θα μας ανεβάσει ποιότητα στην εικόνα. Είναι πολύ πιο μικρό, θα μπορώ να το παίρνω πολύ πιο εύκολα μαζί μου από τη DSLR που έχω τώρα που τραβάμε. Το ήθελα πάρα πολύ καιρό να το πάρω. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα λίγο, έτσι να την έχω ανοίξει.
για να μην σας λέω ψέματα. Εντάξει, χαρτούρα εδώ πάρα πολύ, που μόνο το ένα με βοήθησε, δεν χρειάζονται όλα τα άλλα. Εδώ μέσα έχει το αντιανέμιο για το μικρόφωνο. Την μπαταρία την έχω βάλει ήδη μέσα. Έχει ένα USB Type-C σε USB B, A, whatever, A πρέπει να είναι, όχι το B είναι το άλλο, είναι τον εκτυπωτώνε το λουράκι της που θα το βάλουμε, και την κάμερα εδώ μέσα σε πουγκάκι. Είναι λίγο γύφτη αλλά δεν πειράζει, δηλαδή αντί να δώσουν έτσι ένα πιο ωραίο πουγκάκι, όπως και στο PlayStation είναι γύφτη, αυτή εδώ πέρα είναι η καινούργια μας κάμερα. Αυτό το βίντεο πρώτα απ' όλα τώρα, το δεύτερο μέρος, γυρίζεται 5 μέρες μετά την καρέκλα, κάπου εκεί. Λοιπόν, είναι πολύ εύκολη, είναι πολύ ωραία, δηλαδή άμα την ανοίξεις ανοίγει η κάμερα εδώ πέρα, και όπως βλέπετε, εντάξει, πρέπει να φτιάξω λίγο τα ISO και όλα αυτά για να φανούν πιο ωραία. Δεν ξέρω αν φαίνεται κάτι, δεν πρέπει να φαίνεται κάτι, δεν πειράζει. Πάμε να την αλλάξουμε τώρα, να δείτε τη διαφορά. Αυτή εδώ είναι η κάμερα, παιδάκια μου. Θα σας δείξω και την παλιά μου. Αυτή εδώ είναι η Nikon, η 3300D. Με αυτήν μάλλον τράβαγα τα τελευταία 3 χρόνια. Την έχω μάθει πάρα πολύ καλά να τη χειρίζομαι. Την ευχαριστώ πάρα πολύ. Το πιο πιθανό είναι να γίνει δεύτερη κάμερα, άμα χρειαστώ κάποιο δικάμερο να τραβάω ταυτόχρονα. Οκ, τραβάει μια χαρά, δεν έχει πρόβλημα. Απλά τραβάει μέχρι 1080p, ενώ η Sony τώρα που πήραμε τραβάει και 4K, οπότε θα ανέβουμε επίπεδο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας πω like, subscribe, κουδουνάκι, hype βοηθάει. Υπάρχει το super thanks όποιος γουστάρει να κάνει, και επίσης υπάρχει το κουμπί member όποιος θέλει να γίνει μέλος στο κανάλι. Και ένα τελευταίο, όποιος γουστάρει μπαίνει στο Discord server, έχουμε ωραίο παρεάκι εκεί πέρα. Θα παίξει επεισόδιο τι έχουν τα μέλη του Discord σε συλλογές Volume 2, οπότε να το περιμένετε και αυτό. Να έχετε όμορφα Χριστούγεννα, πάμε να τελειώσουμε το 2025 και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. See ya!